Monthly Flavors, κουτί πρώτο, εδώ στο Σαν Φρανσίσκο, μαζί με το φίλο μας το Φάνη από το iKiosk. Θα ανοίξουμε το πρώτο συλλεκτικό κομμάτι από το Monthly Flavors. Βλέπετε γαλάζιο κουτί, Discover Mediterranean Flavors. Πολύ ωραίο, είναι σαν κουτί παπουτσιού, μόνο που μέσα του κρύβει διάφορες λιχουδιές. Θα ανοίξουμε λοιπόν. Φάνη. Περιμένεις πως και πώς. Να δω τα περιεχόμενα του μαγικού κουτιού. Για να δούμε τι μεσογειακές λιχουδιές θα ανακαλύψουμε στο κουτί αυτό. Hand selected, especially for you. Collector's edition. Πολύ ωραίο κορδονάκι, λεπτομέρεια. Κάτα λίγο. Προσιτή πολυτέλεια για όλους. Και έχουμε και λέμε. Ραβδι υγείας με υποφαές και κράνμπερι. Το ξέρεις ποτέ αυτό, που υπάρχει. Το υποφαές και το κράνμπερι τα ήξερα. Τα ήξερες. Κρήθη και Λέων. Ραβδι υγείας με υποφαές και κράνμπερι. Τρομερό. Οργανική ραβδι υγείας, πλούσιες εδόδι μεσίνες, β' γλυκάνες, ω3, ω6 λιπαρά. Αλεύρι και θαργή ολικής αλέσεως, καρύδια, αμύγδαλα και μέλι. Φαίνεται τρομερό προϊόν που φυσικά κανείς δεν το ήξερε πιο πριν. Αλλά μέσα στο Monthly Flavors, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα, στο σπίτι σας. Το παραδοσιακό μαντολάτο με αμύγδαλο. Σαν να είμαστε σε πλοίο που πάει για Μύκονο στη Σύρο. Μαστιχοπάστελο. Αυτό ακούγεται πολύ ωραίο. Λοιπόν, δηλαδή μιλάμε για παστελή με μαστίχα. Πολύ καλό. Προϊόντα της πυρώτικης γης. Άρα έχουμε πάει ήδη στην Κρήτη, στη Σύρο, στη Χίο και τώρα γυρνάμε στην Ήπειρο, μελισσόφορτο. Το οποίο το πίνεις νομίζω, το βράζεις. Έχει διάφορες ευεργετικές ιδιότητες. Πάμε στο επόμενο. Εδώ έχουμε γκουρμέ καταστάσεις. Άνθος αλατιού. Άνθος αλατιού. Με γερμανικές και αγγλικές Χανιά. ετικέτες, authentic flavors, από τα Χανιά. Δοκιμάσουμε λίγο. Μυρίζει θάλασσα. Και το τελευταίο, για αυτό το μήνα, λοιπόν, το τσαρούχι, απλά ελληνικά. Σάλτσα, ντομάτα και βασιλικός. Με χυλοπίτες χωριάδικες θα ήταν τέλειο. Άρα έχουμε και λέμε δύο φαγητά για την κουζίνα σας. Μελισσόφωτο για να πίνετε και να είστε ντούρι. Και 3 snacks. Μαστιγοπάστελο, μαντολάτο και ραβδι υγείας με υποφαές και κράνμπερι. Αν θέλετε περισσότερα, τον επόμενο μήνα στο επόμενο κουτί. Φάνη, ποια τα κομμένα σου? Από το packaging πρώτα απ' όλα και από το όλο το experience αυτό το πραγματάκι, το να μην ξέρεις τι σου έρχεται. Αλλά εμένα νομίζω θα μ' άρεσε πάρα πολύ ο άνθος αλατιού και θέλω να δοκιμάσουμε οπωσδήποτε το μαστιχοπάστελο. Γιατί είμαι φαν και της μαστίχας και του παστελιού. Οπότε λέω να κάνω και εγώ sign up. monthlyflavors.com. Κάθε μήνα ένα κουτί σπίτι σας. Γεια σας από Σαν Φρανσίσκο.